Ω, μαλάκα! Πώ θα πέφτει κάτι, φίλε κοινό! Και καλησπέρα σε όλου, Ζωφ εδώ. Και σήμερα θα πάμε στο δεύτερο World του Cuphead. Είμαστε μαζί με τον Άλεξ. Άλεξ! Γεια. Σήμερα θα πάμε στο δεύτερο World, Ναι. Θα δούμε τα νέα boss. Ναι. Ωραία, πάμε εδώ στο ζάρι, σωστά. Ναι. Πατάμε Enter. Πατάω κι εγώ. Φύγαμε. Ωραία, πάτησα. Και θα δούμε κατά πόσο εύκολα ή δύσκολα είναι. Ωχ, ο κύριος Ζάρης. Γεια σας, κύριε. Τέλειο. Δεν τους το πεις τι λέει. Όχι, βαριέμαι. Δεν διαβάσω. Ωραίος. Τι είδες. Τι λέει, guys, thank you. Hot dog, you have, what the fuck, bro, bruh. Τέλειο. Τώρα απλά ήταν αυτό ένα μικρό κομμάτι του story, όπου εγώ δεν ξέρω αγγλικά και δεν μπορούσα να σας τα μεταφράσω. Άρα τουλάχιστον φτάσαμε εδώ, στη νέα περιοχή. Πώς σου φαίνεται, Άλεξ? Ωραία φαίνεται. Έχει νέα μποσάκια. Έχει αυτό εδώ. Barones von Bon Bon. Και έχει και DJ Jimmy the Great. Τρία. Ναι. Πού είναι το τρίτο? Α, εδώ πέρα. Εδώ τι έχει, για να δούμε. Rappy the Clown. Ποιο πάμε πρώτα, Άλεξ? Σε ποιο θες εσύ? Μπεμπαμπλομ του κίθεμπλομ. Μπεμπαμπλομ του κίθεμπλομ. Μπλιμπλομ. Ωραία, θα πάμε στο τέρμα αριστερά. Το αποφάσισα με πολλή σκέψη. Μετά από πολλή σκέψη. Αυτό το σπιτάκι που είναι σαν cupcake. Στην παρόν τέτοιο. Ναι. Και okay, φύγαμε στο τέρμα. Θα πάμε για αυτό εδώ πέρα το μποσάκι. Θα το δούμε για πρώτη μας φορά. Άλεξ, ανυπομονείς? Όχι ιδιαίτερα. Όχι ιδιαίτερα. Το φοβάμαι. Ωχ. Ανησυχώ λίγο, Άλεξ. Εγώ ήδη έχω πει. Και ο τύπος είναι λίγο περίεργος. Ο τύπος, νομίζω κοπέλα ήτανε. Όχι αυτή τη στιγμή, ήδη μου έχει κόψει τις δύο ζωές. Ναι, εντάξει, συμβουλή μου, πέσει κάτω από την καραμέλα. Εγώ έχασα. Αν νομίζω ήταν η τύπισσα, ρε φίλε, το boss. Το άλλο το πράγμα είναι. Όχι, τώρα μου έχει κάτι άλλο. Μου έχει ένα Pac-Man. Σου έχει Pac-Man, εμένα μου έχει πάλι τον ίδιο. Ρε μαλάκα, fuck, γιατί τρώω το φίλε damage. Συμβουλή να μην πέσω ποτέ από την καραμέλα, δεν ξέρω. Τώρα μου έχει έναν τύπο με τσίχλες. Α, η άλλη τσατίστηκε. Μου βγάλε κάτι περίεργο. Α, καλά, εντάξει. Κάτσε πρώτα να μάθω πώς τα αποφεύγω και μετά τα λέμε. Πάλι ο τύπος με τσίχλες. Πω, νομίζω αυτός είναι πιο σπαθικό. Α, και εμένα μου έχει ένα τέτοιο. Εντάξει. Τον διέλυσα. Η τύπη σαν ευρίας επειδή έσπασα το φίλο της. Οχ, pancake. Και μέρα μου το έβγαλε. Μαλά καλέσια τώρα. Έρχεται ο Μιν Πέκα, πρόσεξε. Μιν Πέκα. Όντως. Μαλάκα, τι κίνηση είναι αυτή ρε μαλάκα, πώς θα την αποφύγω, χέσε με. Εμένα μέσα από έναν τηγανίτα ρε φίλε. Ήταν ο τηγανίτας και ο μικρούλης Μίνι Πέκα ρε φίλε, που πήγε να τον να φάει. Τώρα έχω τον Pac-Man. Κι εγώ το ίδιο. Όχι ρε φίλε. Έχουν κόψει πάρα πολύ. Αυτός. Και ο φίλος του. Καλά, γιατί δεν έρχεται να μας αντιμετωπίσει η ίδια ρε φίλε αυτό προσώπως και στέλνει τους φίλους της? Εντάξει, εμένα με έφαγε ο Pac-Man easy. Δεν ξέρω πως μπορώ να το αμυνθώ. Απλά τρως μια κουκίδα. Όχι, πλάκα κάνω, εντάξει. Μαλάκα, έφαγα damage ρε φίλε. Ρε. Ο άλλος με τις καραμελές είναι easy. Καραμελές ή τσίχλες? Τσίχλες, καραμελές δεν με νοιάζει τι έχει. Α, πάλι ο Pac-Man ρε. Ο Pac-Man. Πάλι ο Mini Pack, α! Τι χαιρέσει, έχεις κάποιον γνωστό ρε. Μαλάκα, αυτή την κίνηση της τηγανίτας δεν ξέρω πως την αποφεύγεις ρε πραγματικά. Σου πετάει μαλακίες από παντού. Α!
Α, εντάξει, το βρήκα άκυρο. Πας απλά πολύ μακριά. Μαλάκα, με σκότωσε ο Μπίλι Πέκα. Όντως. Ναι ρε φίλε. Ντροπή δηλαδή. Όχι, τι είναι αυτό, ένα cupcake. Πρώτη φορά τον βλέπω αυτό. Όντως, έχει και cupcake εκεί. Μαλάκα, αλήθεια τώρα. Πώς το βαράς αυτό ρε φίλε. Εγώ τον Pac-Man δεν μπορώ να βγάλω εκτός. Καλό το εγώ τον έχω βγάλει τον Pac-Man. Δεν ξέρω γιατί. Ετοιμάσου να τσαντιστούμε εδώ ρε. Πρώτο Pac-Man ε. Εντάξει, έβγαλα τον τσίχλο κεφαλό. Ρε, μάλλον πρέπει κάτι... Pac-Man. Δεν βαράω το από πίσω, δεν ξέρω τότε γιατί υπάρχει. Ρε φίλε, αυτό το μικρούλι, γιατί να σου κάνει το έτσι damage ρε φίλε. Και το θέμα είναι ότι δεν μπορείς να το βαρέσεις, ούτε αυτό. Μπορεί απλά το Pac-Man, το κέντρο, το Pac-Man δεν κάνει κάτι ρε φίλε, απλά μπορεί να έχει πολλή ζωή. Και πάλι, αυτό είναι ακόμα πιο... Α, πάλι ο τσίχλης, τέλεια. Τον έβγαλες τον Pac-Man. Όχι. Ποτέ σου. Ποτέ μου. Δεν ξέρω τι κάνω για να τον βγάλω εκτός. Ούτε εγώ. Άμα μάθεις πες μου. Ναι, άμα μάθω. Το δεξί θα βλέπουν το βίντεο ρε πάλι φίλε. Pac-Man μου βγάζει ρε. Βετεράνοι του παιχνιδιού και θα μας περάσουν για τίποτα ηλίθιους ρε φίλε. Παιδιά, το game το παίζουμε πρώτη μας φορά, οπότε μην είστε κακοί, please. Ω, μαλάκα, πώς θα πέφυγα ρε φίλε κοινό. Γαμάτο. Ρε, απλά πρέπει όντως να έχει πάρα πολύ ζωή. Δεν εξηγείται αλλιώς. Έλα, πότε πεθαίνεις όμως ρε φίλε. Θέλω πραγματικά να του κάνω την ulti μου ρε, μόνο και μαλάκα, αλήθεια, μου κάνει damage ρε μαλάκα. Ρε φίλε, μείνα με ένα HP. Pancakes για πρώτο. Εγώ του έκανα μία mini. Πάλι με φαγιό mini πέκα ρε φίλε, έλεος. Ωραία, έβγαλα τον τηγανίδα και έχω άλλες τρεις ζωές. Ω, μου βγάλε τον cupcake πάλι ρε φίλε, αυτό πως το σκοτώνω ρε μαλάκα. Ναι ρε φίλε, έφυγε ο πρώτος. Το πάω, ναι, ρε, ναι, μαλάκα, γαμώ είμαι full κολόφαρδος, ρε, είμαι full κολόφαρδος. Τι νίκησες? Μου έβγαλε τον άλλον ρε. Το, αυτόν με τις τσίχλες, μετά. Μαλάκα, έχω βάλει ναι. δύο από αυτά που έχει και... Μου βάλε την τσίχλα τώρα. Τα βγάζει όλα απλά. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Ωρε! Μετά σου βάρα η ίδια ρε τύπησα με μια καραμπίνα. Το είδα. Εδώ είμαι. Ρε, αυτές οι μικρές βλακίες γιατί να εμφανίζονται. Η μίνι πέκα. Ναι. Η μικρή από κάτω. Νεύρα. Ρε, είμαι πάρα πολύ κοντά στο να βγάλω τον πάκο. Εγώ έβγαλα τον κύριο Τρίγωνοτ. Να ξέρεις ότι όντως απλά, πώς το λένε. Έχουν πολύ ζωή. Απλά για να σκοτώσει το μικρούλι πρέπει να σκύβει. Πω πω, τι τύπ σου δώσα τώρα, ε. Ναι. Okay. Ωραία, έχω βγάλει δύο μέχρι στιγμή και έχω ακόμη τρεις ζωές. Πάλι τον κύριο Κάπτη που μου βάλε. Μου έρχεται πραγματικά να πάω να πάρω κάποιο από τα βοηθήματα που έχει. Φακ, όχι! Έλα, πέθανε. Πόσο ακόμα θέλει, ρε φίλε. Ωραία, έφυγε ο δικός της. Πω, έχω ναι, μείνει με ένα το HP. Pac-Man απλά να ξέρεις. Έλα, φύγε! Απλά δεν σταματάει ρε και είναι δύσκολο να το πω. Ωρε! Ρε! Μαλάκα, τι είναι αυτό! Τι έγινε? Μαλάκα, σου επιτίθεται το σπίτι! Μαλάκα, δες πόσο κοντά το έφτασα ρε φίλε. Είναι τρία να ξέρεις από αυτά που πρέπει να σκοτώσεις και μετά λογικά θα σου επιτίθεται αυτή με το σπίτι. Okay. Σου είχε εμφανίσει αυτό το περίεργο τριγωνικό τέρας? Πολλές φορές, αυτό σου ελεύθερα πριν. Με το τριγωνάκι, που έλεγα τριγωνάκι πριν. Α, εσένα σου είχε βγάλει το παγωτό. Το παγωτό? Ναι. Μένα, άμα το παγωτό εννοείς cupcake τότε... Ένα που πετάγεται ψηλά, λες. Ναι. Αυτό cupcake το λέω, εγώ. Α, εμένα παγωτό μου φαίνεται γι' αυτό. Αυτό που λες παγωτάκι πιο πολύ για cupcake μου μοιάζει να ξέρεις. Αλήθεια, εμένα μου μοιάζει πιο πολύ για παγωτό, δεν ξέρω γιατί. Όχι το τρίγωνο. Ωραία, το έβαλα. Έλα, τι άλλο έχεις στο ζαχαροπλαστείο, κυρά μου. Α, έχεις και ένα Pac-Man, οκ.
Το Pac-Man συλληπιτήρια. Ρε γαμώ το μίνι πέκα ρε φίλε. Γιατί έπρεπε να υπάρχει ρε φίλε, Άλεξ. Συμφωνώ ρε, γιατί είναι φουλ σπαστική. Ειδικά άμα το έχεις πάρει εσύ, θα φανείς από το δεύτερο τέρας και μετά. Ναι. Το πιο απλά εύκολο ρε φίλε είναι αυτό με τις τσίχλες ρε. Όντως. Και μετά είναι το παγωτό. Το παγωτό βασικά πιστεύω ότι είναι το πιο εύκολο. Πάλι ο μίνι πέκα, για φύγει από εδώ. Παρά λίγο να με πετύχει ρε φίλο, τη γανίτας. Έλα. Θέλει πολύ dust εδώ. Για το τρίγωνο. Ειλικρινά. Ω, παρά λίγο να φάω damage. Α, παρά λίγο με πετύχει ο μίνι πέκα. Πω, μου βάλε τον Pac-Man. Το Pac-Man εδώ δεν έχω σκοτώσει ρε φίλο. Ναι, έφυγε το τρίγωνο ρε, έφυγε. Επιτέλους. Ναι, όμως ο Pac-Man βγαίνει. Δεν ξέρω αν βγαίνει, όχι. Ξέρω ότι εγώ δεν τον έχω βγάλει. Για να φεύγεις εσύ. Ούτε εγώ μπορώ να το βγάλω ρε φίλε, τι φάση. Δεν ξέρω γιατί. Ευχήσω απλά να μην τον εμφανίσει. Θες μια συμβουλή, μην είσαι καθόλου κοντά στο κάστρο μετά το δεύτερο fade. Από εκεί βγαίνουν, οπότε είναι αρκετά. Ναι, από εκεί εμφανίζεται, οπότε δεν μπορείς να τους βλέπεις πότε έρχονται. Ω, έβγαλα το τέτοιο! Τι? Το Pac-Man. Ναι! Ωραίος! Ναι, ο Τσίχλας είναι ο επόμενος. Σε μένα είναι ο Τρίγωνος. Και πέθανα, επειδή έσκασα πάνω του κατά λάθος. Και τον και έβγαλα το Pancakes, το Pancake, ρε. Α, γαμάτα. Ναι, τουλάχιστον το ξανά. Τώρα. Ρε, βρήκα τρόπο για να του ξεφεύγω τις επιθέσεις, easy. Για πες. Όταν σου το κάνει αυτό, απλά τη μεταφέρει σε μέσα και ξανά έξω. Έφαγα damage, μαλάκα, στην άλλη την παπαριά πάνω. Δεν δουλεύεις. Καλά, χέσαι με, μαλάκα, αυτό το τριγωνικό τέρας γιατί δεν πέθανε, δεν μπορώ να καταλάβω. Τσίχλας, ωραία, εντάξει. Κάτι είναι. Όχι αυτό, ρε φίλε. Δεν μπορούσε να τα πάρει. Ω, παρά λίγο να με χτύπησε ο τσίχλας, ρε. Μη μου βάλεις Pac-Man ρε φίλε, please. Pancake, εντάξει. Ρε, το Pancake ξέρεις είναι το πνευριστικό της, έρχεται κατά πάνω σου, κάτι φορές. Ισχύει ρε φίλε αυτά που λέει, πλάκα πλάκα. Έλα να φεύγει το τριγωνάκι. Γενικά αυτό το dust είναι πάρα πολύ καλό ρε. Μαλάκα με δουλεύεις, έφαγα damage φίλε. Άντε, πόσο θέλει ρε μαλάκα! Πόσο θέλει! Έχω μείνει με ένα HP πάλι ρε φίλε, ξέρω εγώ. Ωραία, έφυγε το τρίγωνο. Πάνω σούπερ. Κάνω σούπερ. Α, πάλι έχασα μαλάκα με το ίδιο τρόπο με πριν, οκ. Εντάξει. Άμα έχεις ένα HP στο τέλος δεν γίνεται ρε φίλε, με τίποτα, εντάξει. Ρε μαλάκα! Δεν μπορούμε να πάρουμε άλλο όπλο γιατί δεν το βάζουμε ρε με τίποτα. Λοιπόν, πάμε παιδιά να δούμε αν μπορούμε να πάρουμε ένα άλλο όπλο. Έχεις όπλο αυτήν εδώ την περιοχή ή θα πρέπει να πάμε στην άλλη? Στην άλλη αναγκαστικά. Αλήθεια τώρα. Ναι. Για να δούμε λοιπόν. Μπορούμε να... Ρε με πέτυχε στον αέρα λέει. Λοιπόν, θα πάρω το spread. Για πάρε. Το πήρα. Και πες μου αν το βγάζεις καλά. Θα σου πω. Πάμε να πάρουμε shot V, spread. Ωραία, πάμε τώρα να δοκιμάσουμε αν μπορούμε να το βγάλουμε. Με το L1 αλλάζουμε όπλο. Και να σε ρωτήσω τώρα. Το άλλο. Ωμα, αλλά καφάγα ντάμας, δεν το πιστεύω. Ποιο? Α, okay, κατάλαβα, εγώ θα πάρω από αυτό που... Oh, Lobber. Τι κάνει? Medium rate and good damage with slow rate fire. Καλό φαίνεται. Κάτσε να το βάλω στο δεύτερο μου χέρι. Έλα, πόσο damage θες ακόμα ρε? Ναι ρε, το πάκμα το βγάλα easy ρε με το νέο όπλο. Έπρεπε να το είχαμε πάρει ρε. Και να αλλάζεις ανάλογα το τι θες, ρε. Αχα. Καλό αυτό.
Αν και θα έχει πιο πολύ πλάκα να τα κάνεις combine, ξέρω εγώ. Τύπου να έχεις δύο όπλα και να είναι ενωμένα. Όντως. Για φαντάσου, ξέρω εγώ, αυτό που την κακή ισότητα. Αχα, καλά. Φακ, έφαγα damage, μαλάκα. Α, καλά ρε, να ξέρεις τον έχω διαλύσει τον άλλο τζίφλα. Παίζει όντως να έχει... Ναι, φύζει βγήκε. Όπως και εγώ, που θα πέρα, αναγκάστηκα να κάνω restart. Έπρεπε να πάρω το κανονικό, όχι το spread. Το βγάλα λέει! Ρε, οι μικρές βλακίες είναι ό,τι χειρότερο. Έλα! Ρε! Είναι ό,τι χειρότερο αυτό το τρίγωνο, ρε. Θες να αλλάξουμε απλά boss. Κάτσε, περίμενε, έλα, έλα, έλα! Όχι ρε μαλάκα, πόσο ήθελα ρε φίλε, πόσο ήθελα. Και το μεταξύ ακόμα δεν έχουμε φτάσει στο main. Εγώ το έχω φτάσει πολλές φορές ρε φίλε. Όντως. Ναι ρε φίλε. Εγώ δεν το έχω φτάσει εκεί χάνω. Και παιδιά ο Άλεξ πήγε να φάει, αλλά συνεχίζω το boss μόνος μου. Να ξέρετε παίζω αρκετή ώρα, αρκετούτσικη ώρα, οπότε... Ναι, φαγαντά μας, τέλειο. Όλη την ώρα αυτό γίνεται. Δεν ξέρω ρε φίλε, κάτι χάνουμε, δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, το βίντεο το κόβω, ωραία. Και θα σας πάω κατευθείαν λογικά στο όταν νικήσουμε, όταν νικήσω τον boss. Γιατί πραγματικά ρε φίλε παίζω αρκετή ώρα ρε φίλε. Και δεν μπορώ να καταλάβω τι χάνω. Ας πούμε τώρα του κάνω τόσο πολύ damage και μου κάνει ρε φίλε. Τέλος πάντων, θα λέμε σε λίγο οπότε. Όχι ρε. Μα ρε φίλε έλεος όμως. Ναι ρε, έχασα, ναι, έχασα HP, ναι, okay. Βαγγέλη, Αλέξανδρος. Το έχεις βγάλει εσύ. Ναι ρε, τώρα μάλλον το έχω βάλει. Α, όχι, κατάλαβα. Όχι, κάθομαι και προσπαθώ το μαλάκα ακόμα. Κατάλαβα. Ξέρεις τι σκέφτομαι. Μήπως θα ήταν καλύτερο να βγάλουμε αυτό που το βαράει από μακριά. Ξέρω εγώ, αλλά το κυνηγάει. Το chaser. Δεν το έχω νομίζω να μου φτάνουν τα coin. Πόσο κάνεις? Σίγουρα σου φτάνουν. Να κάνει το πολύ 5. Δεν ξέρω αν έχω τόσα. Γιατί τι άλλο αγόρασες? Αγόρασα αυτό το όπλο. 4, έκανε και έχεις 11. Αλήθεια, περίμενε. Θα δω αν μπορώ να το πάρω. Α, ναι, πρέπει να το μπορώ να το πάρω. Απλά το chaser κάνει λίγο damage, ξέρεις. Ναι, τουλάχιστον θα κάνει damage ρε φίλε, ξέρω. Και θα μπορείς να είσαι μακριά. Λοιπόν, στο κάνουμε equip. Αλλά πού λες να το βάλουμε? Εγώ το βάλω για το κανονικό. Α, οκ. Πάμε παιδιά πάλι με το νέο πλάκι που βαϊράμε μόλις. Να το δοκιμάσουμε. Εντάξει, πέθανε, ευτυχώς. Ο τσιχλόφουσκας. Πέθανε εύκολα. Σχετικά. Αλλά δεν βάραγαμε το chaser. Έλα μωρή μαλάκα! Έπρεπε από την άλλη άκρη να ήμουν, όχι από αυτήν. Να. Για το παγωτό είναι ό,τι πρέπει ρε. Έτσι πιστεύω και εγώ. Απλά δεν πρόλαβα να το δοκιμάσω γιατί με σκότωσε η άλλη ιδέα. Ξέρω εγώ που μπορεί να τρώει τα μισά, αλλά ναι, την έβγαλα easy. Αν προσέχεις και λίγο είναι ακόμα πιο εύκολο. Παίζει και το Pac-Man να είναι easy. Εγώ με το Pac-Man με αυτό το βαράω, να ξέρεις. Γιατί απλά πατάς και τρέχεις μακριά. Ναι ρε φίλε, όντως. Πάλι καλά που το έπαρε, γιατί όντως αυτό έπαιζε να ήταν που μας έλειπε. Α, κυρό. Πω, μου είχε το τρίγωνο, ρε. Το τρίγωνο, θα το βαράω με το chaser, ρε. Με το chaser το βαράω. Ναι, δεν ξέρω γιατί, άρχισε να μ' αρέσει πάρα πολύ. Αχ, με βάρεσε η άλλη μαλάκα. Ωραία, πέθανε. Καλά, το πάνε. Πόσο ακόμα θέλεις, μωρέ. Γαμώτο, ρε φίλε, το βάρω τόση ώρα, ρε φίλε. Αχ, έφαγα damage από την άλλη.
Πόσο θέλεις, βε. Ωραία, έφυγε. Τι ήθελα και έτρεξα, τι ήθελα και έτρεξα. Ωραία, Pac-Man. Έλα, είμαι στο τελευταίο face, εγώ ρε φίλα, αλλά με βαράει το κεφάλι της. Εγώ είμαι στο πρώτο και βγάζω τον Pac-Man εκτός. Με τον Chaser. Πω, δεν φαντάζεσαι tryhard, ρε. Το Chaser είναι must για το Pac-Man. Αχ, όχι! Πόσο κοντά ήμουν, ρε φίλε! Όχι, ρε μαλάκα! Λίγο να το βάραγα, ρε φίλε, και άλλα 10 δευτερόλεπτα μάλλον να το βάραγα. Α, ρε μαλάκα, φάκ, ρε φίλε. Έχουμε για δεύτερο. Pac-Man. Εντάξει, το Pac-Man με το Chaser γίνει εύκολα. Ναι, δηλαδή πραγματικά, ρε. Ναι, έκανα βλακία. Εγώ θα πάω το main και main. Έφαγα damage γιατί ό,τι να είναι, ρε φίλε. Πάρτισα να πηδήξω και δεν πήδηξα. Εντάξει. Το Chaser τελικά είναι πάρα πολύ καλό. Σε αυτό το fight. Ναι, γιατί για τα άλλα δεν ξέρω. Και έχουμε για δεύτερο. Έχουμε το τρίγωνο. Πόρε μαλάκα. Ρε είναι πρεξαρχίδικο το, ή μόνο σε μένα. Νομίζω σε όποιον έχει παίξει το παιχνίδι. Άντε για έφυγε, φεύγει, φουλίζει ρε το Pac-Man, τύπου. Από εκεί που λέγαμε όχι Pac-Man και απελπιζόμασταν να το βλέπαμε. Τώρα θα λέμε ναι, γιατί όχι. Ναι, γιατί όχι, φέρε Pac-Man. Ναι. Ρε, είμαι ήδη στο δεύτερο fate χωρίς να έχω χάσει ούτε μισή ζωή ρε. Εγώ έφτασα στο τελευταίο χωρίς να χάσω ζωή. Όχι το τριγωνάκι. Έλα, κάνουμε τη σούπερ. Έχασα μία ζωή, αλλά εντάξει. Τώρα full tryhard, Alex. Εννοείται. Είμαι μόνο με μία, ρε. Και πες το τρίγωνο απλά να μου την πάρει και αυτή τη μία. Ναι. Knockout! Αδειά! Όντως. Ας το διάλο, μαλακί, ας το διάλο, ρε φίλε. Έτσι, κλάψε, κλάψε. Ναι ρε φίλε! Πω μαλάκα, δεν φαντάσαι πόσο χάρηκα ρε. Εγώ την έχω βάψει ρε. Πω μαλάκα, ναι ρε φίλε. Ρε. Μπει πλην πήρα. Να ξέρεις παίζει και να το βγάλω κι εγώ τώρα. Έλα το έχεις Άλεξ. Απλά πρέπει να πηδάς από εδώ και από εκεί συνέχεια γιατί είναι λίγο δύσκολο να τα αποφύγεις αυτά που σου πετάει. Όχι ρε. Έπρεπε να είχα... Πόσο κοντά ήμουνα ρε και ήμουνα μόνο με μία ζωή. Wow, εμένα μου μείναν και δύο φαντάσου, ένα damage μόνο έφαγα στο τέλος. Πρέπει να έχεις τις τρεις ζωές ρε φίλε στο τέλος αναγκαστικά, δεν γίνεται αλλιώς. Εγώ παρά λίγο να το βγάλω... Εντάξει, retry, δεν το δέχομαι έτσι. Πήγε αυτό το βιντεάκι μας, μου πήρε πάρα πολύ ώρα, λογικά το βίντεο θα το βγάλω πιο μικρό για να θα το κόψω κάποιες φάσεις. Να ξέρετε πέσα πάρα πολύ ώρα, ο Άλεξ φανταστείτε θα συνεχίζει ακόμα. Αλλά ναι, συμβουλή για όσους θα ξεκινήσω το παιχνίδι. Πάρτε το Chaser ρε φίλε για αυτό, για αυτό το συγκεκριμένο boss fight. Αξίζει full, Alex. Όντως αξίζει full. Οπότε παιδιά αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο ή live stream. Μέχρι τότε, αντίο παιδιά, bye bye. Peace!